Γεια σας, είμαι ο Χάρης Ακριτίδης και ακούτε τα νέα μου τραγούδια στο Λαϊκομάνια Radio. Θα την ακούσω με τσιγάρα που ζαλίζουν, για να μην βλέπω όλα αυτά που σε θυμίζουν. Θα βγω με φίλους και πολύ καλά θα είμαι. Δεν θέλω πάλι πίσω να έρθεις, εκεί μείνε. Κομμάτια σπίτι θα γυρίσω μεθυσμένος, φωτιά θα βάλω στην καρδιά και στο μυαλό, αφού για σένα είμαι τώρα πια ένας ξένος. Μες στη φωτιά που έχω ανάψει θα καώ. Κομμάτια σπίτι θα γυρίσω μεθυσμένος, φωτιά θα βάλω στην καρδιά και στο μυαλό, αφού για σένα είμαι τώρα πια ένας ξένος. Μες στη φωτιά που έχω ανάψει θα καώ. Θα την γεμίσω με σφινάκια μπερδεμένα και θα μισήσω ότι αγάπησα σε σένα. Θα βρω καινούρια χείλη τώρα να φιλήσω, κάποια δεν μ' άφησες για να σε συγχωρήσω. Κομμάτια σπίτι θα γυρίσω μεθυσμένος, φωτιά θα βάλω στην καρδιά και στο μυαλό, αφού για σένα είμαι τώρα πια ένας ξένος. Μες στη φωτιά που έχω ανάψει θα καώ. Θα καώ. Κομμάτια σπίτι θα γυρίσω μεθυσμένος, φωτιά θα βάλω στην καρδιά και στο μυαλό, αφού για σένα είμαι τώρα πια ένας ξένος. Μες στη φωτιά που έχω ανάψει. Κομμάτια σπίτι θα γυρίσω μεθυσμένος, φωτιά θα βάλω στην καρδιά και στο μυαλό, αφού για σένα είμαι τώρα πια ένας ξένος. Μες στη φωτιά που έχω ανάψει θα καώ. Θα καώ.